Σώσω το λαό σου και ευλόγησο την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξω. Αγίασο τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Σύ ακούσαν τη δόξα του θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείπεις εμάς, ψευδούτας επισέ. Ειρήνη το κόσμο σου δώρισε, τις εκκλησίες σου, τις ιερεύσεις, τις άρτους ημών, το στρατό και παντή το λαό σου, ότι πάσα δώσεις αγαθή και πάμβερη μαντέλειον, άνωθεν εστί, καταβαίνουν του Πατρός των Φώτων, και σε την δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαιοή, και στους αιώνας των αιώνων. Εις παντός σωτηρία,
Παρθένων, αυτός και τα στιχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον. Παρθένος, η Θεόν αυτάστος Κύρισασα, πλέστευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός, ο Θεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Και την Θεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των κεκοιμημένων του Θεού, των μακαρίων και έντιμων κτητών της Αγίας Εκκλησίας Ταύτης, δωρητών και ευεργετών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάντη με ήμα εκουσιώνται και ακουσιών. Όπως Κύριος ο Θεός συντάξει με ψυχάς αυτών έφεητη και αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφησαν των εαυτής αμαρτιών παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών εκτισόμεθα του Κυρίου θα ερχόμενε. Ο Θεός του πνευμάτου και πάσης αρκός, ο τον θάνατον καταπατήσας, το δε διάβολο καταργήσας και ζωή του κόσμου σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τα στιχάς των επιτυχμένων δούλων σου, των μακαρίων κτητόρων, ανακαινιστών, δωρητών και ευεργετών, του Αγίου Ιησού, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φλοερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα οδύνη στεναγμός, πάνω μάρτυμα των παραυτών πραχθένε λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος ο συγχώρησον, ότι ουκ έσυν άνθρωπος ως είστε και ουκ αμαρτήσει, σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση, των κεκειμένων δούλων σου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν συν το ανάρκο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ο σοφιός σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου του ηθόμεν, ότι εσύ ενάσου δεήν του καθαρή ανάπαυση, το κειμένο δούλων σου θα εμείς ο κτητόρων και πάνω των δωρητών και έρνος του Θεοτεσμών, δόξα να φέρουν στο άρθρο του Παναγίου και Καθόλου και του πνεύματι, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αιωνία. Σεβασμιότατε, αξιότιμοι εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι. Είναι μια μεγάλη ημέρα, ιστορική και παιδιακή σημερινή, όχι μόνο για την ενορία εδώ της Παντάνασας, αλλά και για ολόκληρη την Κατερίνη και ολόκληρη την Μητρόπολη μας. 60 χρόνια από τη θεμελίωση του ναού, 50 χρόνια από τα εγγένειά του και μια πορεία προς το μέλλον, καθώς με τα δύο αυτά ιστορικά γεγονότα εορτάζουμε επαιτειακές φάσεις του παρελθόντος, αλλά και με τα εγγένεια της αίθουσας που θα γίνουν αμέσως μετά τη διανομή του αντιδόρου στην παρακείμενη αίθουσα, εορτάζουμε και αναπολούμε τους σκόπους των πατέρων μας, οι οποίοι σε δύσκολες εποχές έκαναν αυτό που έκαναν, ένα περίλαμπρο λαό εδώ για τις ανάγκες των καταφυγετών, κυνηγημένοι από το πυρπολιμένο καταφύγιο της Κοζάνης, ήρθαν εδώ, θεμελίωσαν τα σπίτια τους, αλλά δεν παρέλειψαν να κάνουν και όλες εκείνες τις δομές, κοινωνικές και πνευματικές και πολιτιστικές, που είναι απαραίτητες για να ζήσει ένας άνθρωπος. Και πρώτα απ' όλα έφτιασαν τον ιερό αυτό λαό. Φανταστείτε, λέμε κι εμείς ότι ζούμε στην εποχή της
κρίσεις, αναμφιβόλως. Τι να πούν και εκείνοι οι άνθρωποι, με πενιχρά μέσα οικονομικά, με υποτυπώδη μέσα τεχνολογικά, μετά από ένα παγκόσμιο πόλεμο, μετά από έναν εμφύλιο πόλεμο, μετά από ένα πυρπολιμένο χωριό, ήρθαν εδώ πρόσφυγες και χτίσαν αυτόν τον ναό, που δεν ξέρω αν εμείς θα μπορούσαμε να το κάνουμε με τα σημερινά δεδομένα. Είχαν, όπως είπε ο πατήρ Πέτρος νωρίτερα, πρωτίστως πίστη στο Θεό και αγάπη για τον τόπο τους και μετέφεραν εδώ στην Κατερίνη ένα άλλο καταφύγιο και αυτή εδώ η γειτονιά της Κατερίνης αποτέλεσε ένα πραγματικό καταφύγιο για τους καταφυγιώτες και έστησαν τις οικογενειακές εστίες τους, αλλά και αυτός ο ναός έγινε η πνευματική εστία τους. Δεκαετίες τώρα, 60 χρόνια από τη θεμελίωση και 10 χρόνια από τα εγγένεια. Και είναι προς τιμή των σύγχρονων καταφυγιωτών, των απογόνων ασφαλούς εκείνων των ανθρώπων που στην εποχή αυτή των δυσκολιών ενίσχυσαν και βοήθησαν στη δημιουργία της ενοριακής αίθουσας, την οποία θα γενιάσουμε σε λίγο και η οποία ασφαλώς θα εξυπηρετεί τις ανάγκες και τις πνευματικές, αλλά και τις άλλες ανάγκες τις κοινωνικές εδώ της ενορίας και των ανθρώπων της. Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για τον εορτασμό αυτών των επετείων. Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για την πίστη και την φιλογένεια και τη φιλοπατρία των προγόνων μας. Και ευχόμαστε αυτά τα ίδια αγνά αισθήματα πιστότητας προς τις παραδόσεις του έθνους μας να διέπουν και όλους εμάς, τους σύγχρονους είτε καταφυγιώτες είτε μη. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που στο σημαντικό αυτό διπλό εορτασμό των ιστορικών επετείων της ενορίας υποδεχόμαστε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κεντρώας Αφρικής κ. Νικηφόρο από την Κεντρική Αφρική, από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής, ο οποίος ανταποκρίθηκε βρισκόμενος εδώ στη Θεσσαλονίκη στην πρόσκλησή μας να έρθει να συνορτάσουμε μαζί. Μεταφέρω σε όλους σας και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Περγάμου κ. Ιωάννου, του καταφυγιώτου συμπατριώτου σας, ο οποίος για τους λόγους που ανέφερε ο πατήρ Πέτρος δεν μπόρεσε να είναι εδώ καθώς απουσιάζει σε υψηλή εκκλησιαστική αποστολή του Ελληνικού Πατριαρχείου. Μεταφέρω επίσης και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κοζάνης, Σερβίων και Κοζάνης, κυρίου Παύλου, ο οποίος μου είπε να μεταφέρω σε όλους σας τις πατρικές του ευχές και τα συγχαρητήριά του, καθώς το καταφύγιο και εσείς οι καταφυγιώτες αποτελείται έναν ορατό σύνδεσμο μεταξύ των δύο νομών Κοζάνης και Πιερίας, έναν ορατό ασφαλώς σύνδεσμο μεταξύ των δύο Μητροπόλεων Σερβίων και Κοζάνης και Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Ευχαριστώ και όλους εσάς που συμμετείχατε στον εορτασμό, στις τοπικές αρχές, αλλά και όλο το εκκλησίασμα που ήρθατε από νωρίς σήμερα για να συνορτάσουμε την ιστορική αυτή στιγμή. Ο εορτασμός των ιστορικών επετείων δεν είναι παρελθοντολογία, δεν είναι μνημόσυνο, δεν είναι επιστροφή στο παρελθόν, αλλά είναι ενατένιση του μέλλοντος. Ας διδαχθούμε όλοι από τις αρετές και τις αξίες που αντιπροσώπευσαν όλοι αυτοί οι κτήτορες, οι ευεργέτες, οι δωρητές, οι αναγεννηστές, οι επίτροποι του Ιερού αυτού Ναού, και ας διεπόμαστε κι εμείς από τα ίδια αισθήματα πίστεως προς τον Θεό και αγάπης προς τον συνάνθρωπο. Αμέσως τώρα θα επιδώσουμε τις τιμητικές διακρίσεις σε εξέχοντες ενορίτες, είτε είναι στη ζωή βεβαίως είτε όχι. Θα αναφέρουμε ονομαστικά τα ονόματά τους, ο πατήρ Πέτρος, και με το Σεβασμιότατο θα επιδώσουμε αυτά τα οποία έχει προβλέψει η Εκκλησιαστική Επιτροπή. Σεβασμιότατε, Άγιε Πινεράρχα μας, πολλά είναι τα άτομα που θα έπρεπε σήμερα να επιβραβεύσουν. Κάναμε όμως μια με πολύ αγάπη και διάκριση επιλογή. Και πάλι πολλά είναι τα άτομα. Και αυτό δείχνει πόσο πολύ
Οι ενορίτες της Παντανάσης αγαπούν την Παναγία και την Εκκλησία. Για να μην καθυστερήσουμε, θα αναφέρω τα ονόματά τους και παρακαλώ όταν ακούνε το όνομά τους να προσέρχονται εδώ μπροστά και να πάρουν το τιμητικό δώρο από τα χέρια των σεβασμιωτάτων ιεραρχών μας. Τελειώνοντας όμως η Θεία Λειτουργία και έχοντας πάρει το αντίδωρο, θα ήθελα να παρακαλέσω και να καλέσω εκ μέρους των Επιτρόπων και όλων μας εδώ που στελεχώνουμε την Παντάνασα, όλους τους παραβρισκομένους να προσέλθουν στην αίθουσα, όπου εκεί σε λίγη ώρα θα τελεστεί ο χωαγιασμός των εγγενείων και μετά σε ένα τραπέζι φιλοξενίας για όλους. Όλοι θέλω και παρακαλώ να παραβρεθείτε σε αυτή την τράπεζα χαράς και ευλογίας Χριστού και Παναγίας. Αμήν. Το λεύκομα θα μπορείτε, όσοι θέλετε, να το πάρετε από το παγκάρι, φεύγοντας μετά από την τελετή. Πρώτα τιμούμε τους ιερείς που εκκλημάτισαν διάκονοι του Χριστού στην Εκκλησία μας και λειτουργεί. Πρώτος, η εφημέριος της Εκκλησίας μας εδώ και πρωτεργάτης ήταν ο πατήρ Θεοφύλακτος, ο οποίος βρίσκεται στην Κρήτη, Μαρινάκης. Δεν είναι εδώ, αλλά παρακαλώ την Πρόεδρο, κυρία Κλαβία Τσιαφίλη, της Φιλοκόπου Καταφετών Αναγέννησης, που είναι πνευματικό του παιδί, να πάρει εκ μέρους του το τιμητικό δώρο. Δεύτερος είναι ο πατήρ Αντώνιος, πατήρ Απόστολος Καλιαπός, ο πρώτος επίσημος εφημέριος διορισμένος στην Παντάνασα. Την απονομή του δώρου την παίρνει ο γιος του, ο κύριος Ιωάννης Καλιαπός, ο οποίος ήταν και ιεροψάρτης, πρώτος ψάρτης εδώ της Παντάνασας. Και ο τρίτος είναι ο πατήρ Αντώνιος Μαντζάρης, ο οποίος ήταν εφημέριος και προϊστάμενος της Παντάνασας για πολλά χρόνια, και ο οποίος βοήθησε και έφτιασε αυτή την εκκλησία και την αγιογράφησε σχεδόν εξ ολοκλήρου. Ο επόμενος είναι ο πατήρ Ηλίας Παπάς, ο οποίος λόγω ασθενείας δεν μπορεί να είναι εδώ σήμερα μαζί μας, θα του δώσουμε εμείς μόνοι μας το δώρο. Μετά είναι 4 επίτροποι, ο μακαριστός Νικόλαος Βελής και Θεόδωρος Πλιάφας, οι οποίοι διακόνησαν ως επίτροποι την Παντάνασα για πάνω από 20 χρόνια, και ο Ιωάννης Στεφανίδης και η κυρία Μαρία, είναι η σύζυγος του κυρίου Νικολάου Βελή, και η Μαρία είναι η κόρη του Θεοδόρου Πλιάφα, και ο Ιωάννης Στεφανίδης και η Ιωάννης Κόβος. Συνεχίζοντας, θα ήθελα να τιμήσουμε 5 ιεροψάρτες. 2 είναι μακαριστοί, ο Οδυσσέας Ζαΐμης και Ιωάννης Ζαΐμης, πατήρ και υιός, οι οποίοι διακόνησαν την ενορία μας για πάνω από 50 χρόνια ως ιεροψάρτες από την εποχή της Παράδοσης, όπως λέμε. Ο άλλος είναι ο κύριος Γεώργιος Γαργαλιέτας, ο οποίος σήμερα είναι ο πρωτοψάρτης του Μητροπολιτικού Ναού μας. Είναι όμως δικός μας ψάρτης, εμείς τον δώσαμε. Πάντα είσαστε δικός μας και σας αγαπούμε. Σας ευχαριστούμε για την αγάπη σας και για την ιδέα της αιθούσης, διότι ήταν όνειρο του Κυριώργου πότε να ανοίγει η αίθουσα. Ο άλλος είναι ο Ηλίας Παπάζου, νομικός, έγκριτος της πόλεως μας, ο οποίος και εκείνος και έστω για λίγο χρημάτισε πρωτοψάρτης της ενορίας μας. Και ο πέμπτος είναι ο νυν πρωτοψάρτης μας, ο διδάσκαλος και καθηγητής της μουσικής και όχι μόνο, ο κύριος Δημήτριος Καραβούζας, με τον οποίο μαζί ξεκινήσαμε το διακόνημά μας εδώ στην Παντάνασα και με τον οποίο εύχομαι μαζί να τελειώσουμε.
ψηφίζοντας αναφερόμαστε σε πρόσωπα τα οποία ευεργέτησαν μέγιστα την εκκλησία μας και την ενορία μας. Τα δύο είναι μακαριστά. Είναι αυτοί που πρώτο έπεσαν χρήματα και εργάστηκαν για να τεθούν τα θεμέλια της Παντάνασας. Η Μαρικό Καραλέκα και η Μουτσοκάπα Μαρία. Παρακαλώ τον γιο της κυρίας Μαρικό και την ανιψιά της κυρίας, την εγγονή της κυρίας Μουτσοκάπα, την κυρία Μαρία, στήκα να πάρει το τιμητικό δώρο. Σας ευχαριστούμε. Στην Παντάνασα, από την εποχή της Παράγκας, όπως λένε, είχαν κατηχητικά, τα οποία τα στελέχωσαν άτομα τα οποία ήσαν αφιερωμένα με όλη τη ζωή τους, ψυχικά και σωματικά, στην κατήχηση και στη διάδοση της διδασκαλίας του Χριστού και της Παναγίας και της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Τα παλαιότερα είναι η κυρία Μαρία Σιδέρη από τη Θεσσαλονίκη που σήμερα ζει και η δική μας, η εδώ, η Νίτσα όπως τη λέμε, η Ελένη Ντούλια. Η κυρία Μαρία Σιδέρη είναι η πρώτη κατηχήτρια πριν από πολλά χρόνια. Η κυρία Νίτσα Ντούλια δεν είναι εδώ διότι είχε ένα ατύχημα την μένει την απονομή το δώρο της η αδελφή της, η κυρία Μαριάννα. Σχετικά με το λεύκομα ανέφερα την Συντακτική Επιτροπή. Όμως, χωρίς αυτούς τους δύο που αναφέρω τώρα, δεν θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει το εγχείρημα. Αναφέρομαι στον Αθανάσιο Κάτσιο, του διδασκάλου του μακαριστού Γεωργίου Ιεώς και στον Αριστίδη Τσιουπλή, ο οποίος είναι ο τυπογράφος και του Πατριαρχείου και της ενορίας μας. Είναι η αδελφή του Θανάση, ο οποίος βρίσκεται στην Αθήνα σε εκδρομή με το σχολείο του, και ο κύριος Αριστίδης Τσιουπλής, ο τυπογράφος μας. Σε ευχαριστούμε. Δύο άνθρωποι οι οποίοι δούλεψαν άοκνα για την Παντάνασα, οι οποίοι δεν είναι και καταφιώτες οι ενορίτες μας, είναι οι μηχανικοί αρχιτέκτονες, ο κύριος Κωνσταντίνος Καραντάνας και ο βοηθός του και συνέτερος του, ο κύριος Σταύρος Καραδίμος. Ό,τι έχουμε χτίσει εδώ στην Παντάνασα, είτε είναι το καμπαναλιό, είτε είναι η αίθουσα, είτε είναι το παρακλήσι, και ό,τι έχουμε κάνει και στον Άγιο Λάζαρο, αυτοί οι δύο άνθρωποι μας τα έχουν κάνει τα σχέδια, έχουν επιμεληθεί των μελετών και έχουν προσφέρει τις υπηρεσίες τους χωρίς να πάρουν, το λέω απλά, χωρίς να πάρουν ούτε μία δραχμή. Ο κύριος Κωνσταντίνος Καραντάνας και ο κύριος Σταύρος Καραδίμος. Παντάνασα έχει πολλά άξια παιδιά, όπως είπα στην ομιλία μας, οι οποίοι είναι και άξιοι τεχνικοί. Αναφέρω τα ονόματα τους, οι οποίοι δουλεύουν χρόνια ολόκληρα για την ηλεκτρονική άριστη υποδομή